Φοβερή διασκευή. Από τις καλύτερες διασκευές που έχω ακούσει, ακόμα και αν δεν συμπαθείς τον Μόρις. Αυτό μου αρέσει λοιπόν, ναι. Μ' αρέσει. Ωραία. Αυτοί είναι οι Ισπανοί, οι οποίοι έχουν ονομαστεί Mex Risey, δηλαδή έχουν λογοπαίγνιο με το Μεξικό και με το Μόρις. Και βέβαια είναι το Sweathead, το αυθεντικό τραγούδι του Μόρις που διασκευάζουν. Estuvo bien, αν το λέω σωστά. Ήμουν καλά. Δεν θα αρέσει και πολύ στον Τραμπ αυτό το τραγούδι. Σήμερα με το μυαλό μας στον Πέτρο Φυσούν, ο οποίος αποχώρησε. Και είναι όμορφο, νομίζω, και υποχρέωση εκτός από όμορφο να λέμε ένα ευχαριστώ στους ανθρώπους αυτούς, γιατί έχουν προσφέρει στο θέατρο, στο κινηματογράφο, γενικότερα στον πολιτισμό αυτής της χώρας. Και κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στο ράδιο Αρβίλα της Εφτάς. Όσο ωραίο και αν είναι αυτό το τραγούδι, όσο ωραίο υλικό και αν έχουμε όσο καλή διάβαση σήμερα στην εκπομπή, όσο και αν όλα θα πάνε καλά, υπάρχει μια μικρή παρένθεση σε αυτό το πρόγραμμα και η μικρή παρένθεση αυτή ξεκινάει αμέσως τώρα. Ωχ αμάν, ήρθε πάλι η ώρα για να πει ο Στάθης ανέκδοτο. Θα κάνει κρύο, θα κάνει κρύο, ζέστη αντίο. Πηγαίνει λοιπόν ένας άνθρωπος στον Οριλά, ο τωρινολαριγκολόγο, και του λέει: κοιτάξτε, λέει, κυρία μου, έχω προβλήματα με την ακοή μου. Δουλεύω σε μια εταιρεία που έχει πάρα πολύ θόρυβο και σιγά σιγά σταδιακά χάνω την ακουστική μου ικανότητα και με ανησυχεί πάρα πολύ αυτό. Και μάλιστα, λέει, τον τελευταίο καιρό αισθάνομαι σαν να έχει μειωθεί κατά το ήμιση η ακοή μου. Λέω: γιατρός, να σε εξετάσω. Επαναλάβετε μετά από εμένα. 44. Λέει ο τύπος: 22. Και συνεχίστηκε έτσι η εξέταση. Πολύ. Επειδή είχατε καλομάθει και γελούσατε την προηγούμενη φορά. Μάλιστα. Έξω. Εδώ τα έξω πόσο τέρα τα ακούς. Radio Αρβίλα, top de la επικαιροτηταción. Me gusta επικαιρότη, me gusta stop. Me gusta la Αρβίλα, me gusta stop. Να θυμάστε, κυρίες και κύριοι, ότι όταν μια εβδομάδα ο Στάσης ο Παναγιωτόπουλος μας κάνει και γελάμε, την επόμενη εβδομάδα τιμωρεί. Τιμωρεί. Το χιούμορ δεν χτυπάει δύο φορές. Σε αντίθεση με τον ταχυδρόμο. Το δηλητήριο είναι αδιανόητο. Αυτό είναι το θρίλερ που ζούμε. Δεν το είχα σκεφτεί έτσι. Έχεις δίκιο λοιπόν. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, γιατί σήμερα καταρχήν από το νούμερο 26 ήταν η αξιολόγηση. Και όπως ξέρετε, περιμέναμε όλοι να κλείσει, γιατί κυρίες και κύριοι, όλα τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ για μία ακόμα φορά, με αυτή την φοβερή σιγουριά που τους χαρακτηρίζει σε όλες τους τις προβλέψεις σε σχέση με τα εθνικά μας θέματα, είπαν: κλείνει η αξιολόγηση. Η αξιολόγηση θα κλείσει η δεύτερη. Η δεύτερη αξιολόγηση κλείνει. Η δεύτερη αξιολόγηση θα κλείσει όχι μόνο στην ώρα της, αλλά και με τον σωστό τρόπο. Σοκ στο Πανελλήνιο, κυρίες και κύριοι. Για μία φορά δεν πέσαν μέσα οι άνθρωποι του ΣΥΡΙΖΑ. Είπαν ότι θα γίνει κάτι και δεν έγινε. Είναι απίστευτο. Κάτι έγινε τελικά αντί της αξιολόγησης, αλλά δεν μας αφορά ιδιαίτερα. Παρ' όλα αυτά, η Φωτίου
από την κυβέρνηση, την γνωρίζετε. Η Θεανό μας, ο δικός μας άνθρωπος, η Θεανό Φωτίου, τα είδε όλα μια χαρά σε σχέση με την αξιολόγηση. Πάντως η Θεανό Φωτίου, μιλώντας στο Καλημέρα Ελλάδα, τόνισε ότι η αξιολόγηση έχει ολοκληρωθεί. Κλείσαμε με μεγάλη επιτυχία την αξιολόγηση, όπως ξέρετε. Δεν θα μας κόψουν τελικά τα γεμιστά. Μάλιστα. Και επιπροσθέτως πετύχαμε με δυσκολία οι δανειστές μας να μας επιτρέπουν στο μέλλον να φτιάχνουμε τα γεμιστά όχι μόνο με πιπεριές, αλλά και με ντομάτα. Να αντιλαμβάνεστε λοιπόν το μέγεθος της επιτυχίας μας και με ντομάτα τα γεμιστά, Μεγάλες επιτυχίες από το Eurogroup. Και αν υπάρχει όμως ένας άνθρωπος στο Πανελλήνιο ο οποίος δεν μασάει από τους Τροικανούς και ο τρόπος που τους αντιμετωπίζει και κυρίως ο τρόπος που τους αποκαλεί αποδεικνύει το πόσο δεν μασάει είναι... Είδα κάποιο τροικανάκι χθες. Είδε ένα τροικανάκι εκεί να περνάει. Αυτό είναι σε αυτιά. Ενώ στο νούμερο 25, κυρίες και κύριοι, θα πάμε να δούμε την νέα καριέρα της Ντόρας Μπακογιάννη, η οποία, όπως αντιλαμβάνεστε, ακόμα και οι βουλευτές, και όχι απλοί βουλευτές, η Ντόρα Μπακογιάννη, περνάει κρίση το επάγγελμα και τώρα κάνουν... Κάνει δηλώσεις λοιπόν ο Σόιμπλε. Είναι στα γερμανικά απαντάει, έτσι. Ωραία. Στα γερμανικά κάποιος να ακούσει τι εννοεί και να μας το πει. Για να ακούσει η κυρία Μπακογιάννη που είναι κοντά μας και μιλάει γερμανικά. Σας χρησιμοποιήσουμε και γι' αυτό, κυρία Μπακογιάννη. Λέει ότι έχουμε μια βαθιά διχασμένη κοινωνία και ταυτόχρονα λέει ότι ήταν εξαιρετικά φιλόδοξη η προσπάθεια της αλλαγής της συνταγματικής που έκανε ο Ρέντζι. Μεταφράστρια στο Σταρ και στην εκπομπή της Πόπη Τσαπανίδου η Ντόρα Μπακογιάννη. Μια δουλειά δεν είναι ντροπή. Ο πατέρα, δεν πήγανε τζάμπα τα λεφτά στα φροντιστήρια. Μπράβο του Ρούμα. Πήρε το Μίτελ Στούφερ. Το πήρε τι καλά που τα λέει. Το γλυκό μου. Ενώ στο νούμερο 24 πάμε στους δύο, πώς να τους χαρακτηρίσεις τώρα αυτούς, στους δύο της εβδομάδας, πώς να τους πω. Ας μην τους χαρακτηρίσουμε. Καλύτερα, Αντώνη μου, εσύ τους χαρακτηρίσεις ειδικά. Ας μην τους χαρακτηρίσουμε. Πάμε στους δύο της εβδομάδας μέσα από τη Βουλή. Ο πρώτος είναι ο Κατσίκης, κυρίες και κύριοι, και είναι βουλευτής των ΑΝΕΛ. Αν τον ανεξαρτήτων κόμματος που συγκυβερνάει, για να πω. Συγκυβερνάει το κόμμα με τον ΣΥΡΙΖΑ, το αριστερό κόμμα, έτσι. Τι θα συμβεί στην ψυχολογία ενός μικρού παιδιού αν η δασκάλα του της πρώτης δημοτικού προβεί σε αλλαγή φύλου και την επόμενη σχολική χρονιά εμφανιστεί ενώπιόν τους ως δάσκαλος? Έχει το δικαίωμα να το κάνει, έχει. Μπορεί ένας τρανσέξουαλ να είναι παιδαγωγός? Δεν ξέρω, ρωτάω. Μπορεί ένας γκέι να είναι babysitter? Δεν ξέρω, ρωτάω. Μπορεί ένας τύπος σαν και σένα να είναι βουλευτής? Δεν ξέρω, ρωτάω. Και έχουμε και τον δεύτερο. Σήμερα είναι και η Παγκόσμια ημέρα κατά του AIDS. Μια παγκόσμια ημέρα που δεν θα υπήρχε αν υπήρχε στην καρδιά και στην ψυχή όλων των Ελλήνων και όλων του κόσμου το τρίπτυχο πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, το AIDS είναι πλέον διαχειρίσιμο στις ημέρες μας. Υπάρχουν πολύ καλές φαρμακευτικές αγωγές. Φάρμακο όμως για την... δεν υπάρχει περίπτωση να βρεθεί ποτέ. Και είναι, όπως είπε και ο... Είναι ανίκητη. Είναι ανίκητα πολύ. Είναι ανίκητη. Πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Και στην Αφρική, ναι, εκεί αυτό έπρεπε. Και στη Νέα Ζηλανδία, εννοώντας την Ελλάδα πάντα. Ενώ στο 23, για να μείνουμε λίγο στην Βουλή, γίνονται παράξενα πράγματα, έχουν αρχίσει να γίνονται και περνάνε πολύ ωραία μέσα στην Βουλή οι βουλευτές μας. Στην ερώτηση την επίκαιρη που καταθέσαμε υπάρχει ένα τυπογραφικό λάθος. Δεν μπορούσαμε να αφήσουμε όλη τη σκηνή να εξελιχθεί, γιατί υπάρχει εσουρού πλέον στην χώρα. Καλώς ήρθατε. Να χαιρετήσουμε τον κύριο Πρόεδρο. Ναι, με χαρά να χαιρετήσουμε. Πολύ σας περιμέναμε. Μας λείψατε πάρα πολύ. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτή τη φορά υπάρχουν κάποια πρόσωπα που σε κάνουν να ελπίζεις λίγο ότι μπορεί να έχουμε ένα σοβαρό εσουρού που αντί να ρίχνει πρόστιμα για τα φιλιά ή για τη σάτυρα, θα ασχοληθεί με τα πραγματικά προβλήματα της τηλεόρασης. Θεωρητικά υπάρχουν ελπίδες, ελπίζουμε να επαληθευτούν κιόλας. Όπως είναι η ρητορική μίσους που έχει πάρει τρομακτικές διαστάσεις, για παράδειγμα. Αλλά να μείνουμε στην Βουλή, όπου κυρίες και κύριοι, Σόδομα και Γόμορα συμβαίνουν. Αυτά τα ερωτήματα θέλουν να απαντήσουν όχι μόνο εμείς, να απαντήσουν στους πολίτες. Συγγνώμη αν θέλετε. Δεν ξέρω τι σας πόνεσε, αλλά λίγο. Στην Βουλή περνάνε καλά και αυτό βγαίνει προς τα έξω. Είναι πολύ κόση. Όλοι λέγανε ότι είναι 20 ανοχής για να το πούμε γενικά η Βουλή, αλλά αποδεικνύεται. Υπάρχει πόνος. Από
τα βίντεο τα οποία αυτοί οι άνθρωποι κάποιος πρέπει. Μάλλον όχι, το μετανιώνω αυτό πάνω που ήθελα να πω ότι κάποιος να τους θυμίζει ότι τους γράφουν, αλλά όχι. Συνεχίστε έτσι. Στο νούμερο 22, μια που είμαστε σε αυτές τις αληθινές στιγμές που γράφουν οι κάμερες χωρίς να το παίρνουν ιδιαίτερα χαμπάρι οι πρωταγωνιστές, αυτή είναι μια μαγική στιγμή. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης βγάζει λόγο. Δεν έχει σημασία ιδιαίτερα το τι λέει. Ούτε το ξέρω. Από κάτω είναι ο Αντώνης ο Σαμαράς και ο Κώστας ο Καραμαλής. Και ο Βαγγέλης ο Μεϊμαράκης. Όλα τα τέρατα, τα ιερά τέρατα. Και οι μεταφράστρια. Οι προηγούμενοι σωτήρες της χώρας είναι όλοι από κάτω. Και ο Κώστας, ο οποίος τώρα ελάτε στη θέση του Κώστα, έτσι, είναι στο PlayStation άνθρωπος σε καμιά ταβέρνα και τον τραβολογάνε κάθε λίγο και λιγάκι και του λένε έλα πρέπει να έρθεις εκεί, κάνει αυτό η Νέα Δημοκρατία. Αυτά τα θεσμικά ο οποίος τι γυρνάει και λέει στον Αντώνη το Σαμαρά τη στιγμή που ο Κυριάκος λέει τα καλύτερα για τον ίδιο. Και είναι ιδιαιτέρως συμβολική σήμερα η παρουσία εδώ πέρα 3 προηγούμενων προέδρων της Νέας Δημοκρατίας, του Κώστα Καραμαλή, του Αντώνη Σαμαρά, του Βαγγέλη Μεϊμαράκη. Έχει απόλυτο δίκιο ο άνθρωπος. Έχω βαρεθεί ρε μαλάκα τα τελευταία 5 χρόνια να λένε τις ίδιες μαλακίες. Συγγνώμη αγαπητό Εσουρού, αλλά ο Κώστας ο Καραμαλής. Θεός Πρωθυπουργός. Αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο σε όσους λένε ότι το πολιτικό κεφάλαιο Κώστας Καραμαλής δεν έχει κλείσει ακόμα. Κάθε 5 χρόνια ρε. Ενώ στο νούμερο 21 ήρθε το κρύο στην Ελλάδα και δεν οφείλεται μόνο στα ανέκδοτα του Στάθη. Όχι, είναι φοβερό, αν θες να το σκεφτείς. Μα κάθε 5 χρόνια για αυτό. Πάνω που πάει λίγο να οργανωθεί. Θα φέρουν και cheerleaders κάποια μέρα, δεν μπορείς. Να συνηθίσει την παντόφλα. Ήρθε το κρύο, αλλά το επίδομα θέρμανσης δεν ήρθε. Είναι μαγική η είδηση, γιατί είναι μαγική η χώρα, κυρίες και κύριοι. Ουσιαστικά τι μας λένε τώρα, θα κάνω μια μετάφραση πριν το δούμε για να καταλάβετε ότι είναι και αληθινό. Ότι όσοι προλάβουν, κάποιοι που θα πάρουν το επίδομα θέρμανσης στο 16 κανονικά, έχει καλώς. Όσοι δεν προλάβουν, θα πάρουν ό,τι περισσέψει και αν περισσέψει από το budget του 16 στο 17, για να δούμε την είδηση. Όσοι αγοράσετε πετρέλαιο μέχρι και 31 Δεκεμβρίου του 2016 θα λάβετε ολόκληρη την επιδότηση. Και για όσους βάλουν από 1η Πρώτου του 2017 εδώ, λοιπόν, είναι συνέχεια, θα μοιραστούν το υπόλοιπο. Έτσι Γιώργο. Ουσιαστικά λοιπόν τι λέει, θα λάβουν λέει επιδότηση ανάλογα τα χρήματα που θα έχουν περισσέψει από τα 105 εκατομμύρια. Αν έχουν περισσέψει βέβαια από τα 105 εκατομμύρια και νομίζω ότι υπάρχει και ανάλογο σποτ για όλο αυτό που ανακοίνωσε η κυβέρνηση. Δεν παρήγγειλες ακόμη πετρέλαιο θέρμανσης. Πιστεύεις ότι θα προλάβεις το επίδομα έστω και την τελευταία στιγμή? Το Υπουργείο Οικονομικών σου προσφέρει εγγυημένο επίδομα θέρμανσης μόνο μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου 2016 στις 23:59 και 59 δευτερόλεπτα. Αλλιώς... Έληξε η διορία, ευτυχισμένο το 2017. Άντε και του χρόνου για το επίδομα. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Κρύο δεν έκανε ποτέ. Κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑΝΕΛ. Βάζουμε τέλος στην ανθρωπιστική κρίση, μειώνοντας τους ανθρώπους. Και αφού έχει σκάσει αυτή η είδηση, κυρίες και κύριοι, για το επίδομα θέρμανσης, μετά έρχονται να μας το κάνουν ακόμα χειρότερο πράγμα και μας λένε ότι ακόμα και αυτοί που θα πάρουν επίδομα θέρμανσης τελικά δεν θα το πάρουν ούτε μέχρι να λήξει το 2016. Θα το πάρουν. Παρά το τσουχτερό κρύο, οι συμπολίτες μας που βρίσκονται σε οικονομική δυσχέρεια περιμένουν μάταια το επίδομα θέρμανσης προκειμένου να ζεσταθούν. Στην καλύτερη των περιπτώσεων, το επίδομα θα αρχίσει να καταβάλλεται το Φεβρουάριο. Το Φεβρουάριο, κυρίες και κύριοι. Λίγο πριν μπει η Άνοιξη, θα αρχίσει να καταβάλλεται το επίδομα. Το λένε και πιο Φεβρουάριο. Δεν λένε πιο χρόνο. Λέει το Φεβρουάριο. Ξέρεις τώρα. Το σημειώσουμε αυτό. Ρωτήσαμε κυρίως τους συνταξιούχους ποιες είναι οι αντιδράσεις τους για αυτή την είδηση. Θα μπλέξω κάλτσες για το μέτωπο. Κύριε Μανολιό, κρυώνεις? Κρυώνουν ωραία τα παλικάρια. Δεν θα χρειάζεται και ψυγείο ή σαμπάνια. Χιόνια στο καθιστικό, σταλακτείτε στο ταβάνι. Μπράβο Αλέξη μας χρυσέ, το στρωσέ και στο βεσέ. Την έχουν καταπολεμήσει την ανθρωπιστική κρίση. Τέλειος. Την τελειώσαν. Ο Ερντογάν, κυρίες και κύριοι, ο Σουλτάνος έχει ξεφύγει, παιδιά. Τι παίρνει και δεν μας δίνει. Έχει ξεφύγει. Για να δούμε την τελευταία του εμφάνιση.
Τζίεριμ Σερμπέτ ψηφοφόρα Αλεχούντ Τουρκαλαλέ, Σαματά Τσιπράν Μπαϊράκ Δίπια Δι Πάει Καπούτα. Καράσευδά Αμάν Αμάν, Εϊαλή Αρπάξ Χαβαλέ Ιμάμ Μπαϊντί Εκμέκ, Ραχάτ Μπακλάβα Αλλά Προιουνανιστάν Νισερλό. Το Δαγκοσαρλί Ραχάτ Αλτζάκ Βεροκφόρε Κονιάκ Ευρώπα Τσαρδί. Σικιμέ, Καντάρ Ιουροπάν Ιουνί, να κι άμα θε, να κι άμα δε θε. Στο καπάκ αλατζάι μαρέτ ειν Κρεμλίν, ζουτ βρε μπανταμπουμ όπα νινανάι αύρουμ νινανάι να, USA ρεκλάμ πασά Ντόναλτ Τραμπ. Και επειδή γης πλανήτ, κουρκούτ, χαβούζ, αστραντουγρού μπαχτσέτσι φλίκ, σελινάρ γιάχαμπιμπι γιάλελέλη, αμπός, Τούρκ μπαϊράκ μισαδάκ ταμάμ. Και στο καπάκα Τούρκ, Χαβάη, Ιολαρή, πλανητάρ μακρινάρ, Καϊμάκ, Τσαλάν, Ανδρομεδί, Γαλαξί. Εσουτζούκ Λουκούμ, Ντάρθ Βέιντερ, Ετζεντάι, Πασά Λιμάν. Κοιτάξτε, δεν έχουν και πολύ μεγάλη απόσταση αυτά που μόλις ακούσαμε από αυτά που λέει στην πραγματικότητα. Για ό,τι ακούσατε στη γη τα έχει πει. Λίγο για τις γαλαξίες προς ναι, λίγο εκεί ξεφύγαμε προς το διάστημα. Ενώ στο Υπουργείο Οικονομικών δεν ξέρω αν κάνουν casting τους ανθρώπους εκεί, τους υπουργούς και τους υφυπουργούς πριν τους πάρουν. Κάτι με την αγγελία έχει γίνει. Πρέπει να γίνεται κάποιο casting, γιατί υπάρχει εμφράδια στο Υπουργείο Οικονομικών. Δηλαδή, έχουμε τον Υπουργό, τον Τζακαλώτο. Στο εργατικό δυναμικό είναι λάθος ο πολλαπλασιαστής. Το πλεόνασμα, ενώ ο νόμος 38-71 και να μην είναι μόρι, τόσο πρέπει να δεσμεύστε και τα έσοδα. Αυτός είναι ο υπουργός μας στο Υπουργείο Οικονομικών και η υφυπουργός. Εδώ θα ήθελα να πω ότι στη χτεσινή συνάντηση του κυρίου στην χθεσινή συζήτηση που έστειλε ο κύριος Τσακαλώτος στη χθεσινή του ομιλία. Στο Χαντάκι. Το λέει ο κόσμος, ο λαός με τυφλώμα και μυθείς, τα αληθωρείς, δεν λέτε, τον άκουσα όλη τη μέρα. Στο νούμερο 18, κυρίες και κύριοι, μεγάλο πακέτο, γιατί όπως ξέρετε την προηγούμενη εβδομάδα ο πρόεδρος μας, ο πρωθυπουργός μας, ο Αλέξης Τσίπρας, βρέθηκε στην Κούβα. Ήταν ο μοναδικός Ευρωπαίος ηγέτης. Ένας χειροκρότησε μετά. Ένας, ναι. Έχουμε, να το ακούσετε. Βρέθηκε στην Κούβα και πρέπει να δούμε εδώ από το Ράδιο Ερβίλα, γιατί καλύψαμε όλη την επίσκεψη του Αλέξη Τσίπρα στην Κούβα. Πρέπει να δούμε βήμα-βήμα. Καταρχήν τον υποδεχθήκαν στο αεροδρόμιο. Είχαμε μια σεμνή εκεί τελετή υποδοχής αριστερή του Αλέξη Τσίπρα στην Κούβα, για να τη δούμε. Profundas condolencias por el pueblo griego y Grecia por el fallecimiento del gran líder Fidel Castro. Η μεθυκινηταción, mutuos que par la pipación, la glosa pocahonda, los cosmos cubaneros, murciflación, λόγω τιμής, me gusta arisτερeiros, me gustas tú, όχι μόνο, ma que abominación monaje comandante per el mundo. Colofardidad cubaneros, Alexis a la playa. Es un gran honor estar aquí para hacer homenaje a esta gran personalidad que era un fuego que inspiró no solamente Cuba y Latinoamérica, pero el mundo entero. Grecia libre de Guantánamo para capitalos, cipreiros, colotumaciones. Comandante Fidel Castro, Buena Vista, Cipras Castro, calozorista. Cojones de Aulia, Agoreiro, puro Cohiba, que Cuba libre. Que esos principios conectan todos los pueblos, no importa cuánto lejos están. Αυτή ήταν η υποδοχή του Αλέξη στο αεροδρόμιο. Ελπιδοφόρα η υποδοχή. Ήταν πολύ σημαντικό γεγονός για την Κούβα η επίσκεψη του Αλέξη Τσίπρα και βέβαια απασχόλησε τα μίντια, τις τοπικές εκπομπές, τα talk show, τα βραδινά talk show, για να πάρουμε μια γεύση. A la salida del túnel, un trailer, quitarle el tordo. Y pues lo quita el tordo. El tío se quitó del medio. Era el saco de cemento. Jesús. 600 sacos. Y dije yo, señora, no era un botella de aceite, de aquí no se escapa nadie. Eso hay que descargarlo. 600 sacos, Jesús, tenía que llevarlo a
otro revés, a otro túnel. Y me daban otro taco para llevarlo pero mírame, que te estoy hablando, de cargar y montar. 600 para allá, todavía voy por ahí. Que me voy para Valencia, que ya va, que salgo esta tarde. Y voy por la mitad, digo, no te quedan. Yo ya cogía los tacos, los arrastraba. Que allí venía el camionero. Todavía está ahí por ahí. Pararon más una hora para que nos dieran el bocadillo. Δεν φαίνεται να πήραν και πολύ στα σοβαρά την επίσκεψη του Πρωθυπουργού μας στη χώρα τους. Δεν έχει πολιτικό βάρος. Τέλος πάντων, ασόβαρη εκπομπή θα ήταν αυτή που μόλις παρακολουθήσαμε. Δικό μας λάθος. Κακό απόσπασμα επιλέξαμε από την τηλεόραση εκεί. Στη συνέχεια όμως ήρθε η ώρα για τον επικίδιο λόγο του Αλέξη Τσίπρα. Μπροστά στο πλήθος, μπροστά σε χιλιάδες κουβανούς. Μπροστά σε χιλιάδες κουβανούς, μπροστά σε πολύ λαό. Για να την παρακολουθήσουμε με λίγο περισσότερο σεβασμό. Hermanos y hermanas, la pataraciones grande Ernesto Padre visitazione Cuba. Parlazación Grecia, Χρυσάκουταλια Χλαπαθιόν por la succesia aristerante comandante Cipra, persquisaciones pneumoniar, el capitales clandestino ande chao. De la grande afición per όλων συνταξιών και extradoración. Per la feliz Navidad Papudeiros έχουν πάρτι. Burdolación per minimeiro mistudada 751. Με καναδιό λεξάδος τυριζασιόν καταγράμμαθ προκρεμέιρο Τεσσαλονίκο και παρλαπιπαθιόν εθνό per la grande succesia la υπογραφιδad la revolucionar trito mνημονιάρ. El apipacolación socialité enfiamos παρεμπούλος hasta να πας στο διάολο. Και επειδή με gusta solidaridad, estimación la programa de Habana και hidratación la Jaivania Clumba. Hasta la mνημόνια siempre. Εντάξει, μεγάλες στιγμές, όπως καταλαβαίνετε, μεγάλες στιγμές και επηρεάστηκαν και οι πολίτες βέβαια εκεί, οι οποίοι όλη η χώρα ένιωσε τις συνέπειες της επίσκεψης Αλέξη Τσίπρα, οι αντιδράσεις τους. Montaba una persona mayor a una guagua y inmediatamente la gente se paraba, le daba el asiento y demás. Hoy en día hay que poner unos asientos señalizados para que sepa la gente que hay que darle los asientos. A veces tú tienes que decirle, compadre, párese, que hay una persona mayor. Y yo le digo, una sonrisa abre todas las puertas, hace más bella a la persona y tenemos que cultivarlo. Incluso le voy a hacer un cuento que me pasó hoy. Hoy yo vine a coger el P1 aquí y se me montó una pila de hombres que parecían bolseadores delante de mí y yo me quedé colgada a la puerta. Ese muchacho, donde quiera que esté, yo le doy la felicitación. Έτσι, κυρίες και κύριοι, εδώ μεταξύ, αν μάθαινε το επόμενο νέο Αλέξης Τσίπρας, άδικα πήγε μέχρι την Κούβα. Γιατί, κυρίες και κύριοι? Συμβαίνει και αυτό, που αλλού στις Σέρρες, καθώς στις 4 Δεκεμβρίου, η μέρα που θα γίνει η κηδεία του κομμαντάντε Φιντέλ Κάστρο, στο Δήμο Νέας Ζίχνης θα τελεστεί παράλληλα κηδεία για τον μεγάλο ηγέτη της Κούβας. Προφανώς βράσαν τα τσίπουρα στον νομό Σερών. Είναι η εποχή τώρα που τα βγάζουν. Κάνουν παράλληλες εκδηλώσεις. Έχει κάτι χασαποταβέρνες για σχόριο. Και τέλος, όλη η επίσκεψη, τέλος πάντων, για να το κλείσουμε αυτό το πακέτο, όλη η επίσκεψη Αλέξη Κούβα στην. Αλέξη Κούβα στην Τσίπρα. Στην Τσίπρα. Όλη η επίσκεψη Αλέξη Κούβα στην Τσίπρα. Γύρισε ως Αλέξης Κούβας. Έκλεισε. Ναι, έτσι γύρισε. Πλέον μόνο έτσι ακούω. Σου δώσαν το χρυσό κλειδί της Αβάνα. Μόνο Αλέξης Κούβας ακούω. στην Κούτρα. Κλείνει με μια εκδήλωση υποδοχής, μια φαντασμαγορική. Όταν πέρασαν λίγο οι μέρες και οι ώρες και έπεσε λίγο. Συνειδητοποίησε και ο κουβανικός λαός τι έχει. Έπεσε λίγο το βαρύ κλίμα. Μπήκαν στη διαδικασία να κάνουν μια εκδήλωση για τον Αλέξη Τσίπρα με τραγούδια δικά τους. Να πάρουμε ένα μικρό απόσπασμα. Los republicanos de la Cuba, Brecalos Donación, comandante Alejandro, con el festival Gesta la Victoria Cipra. Y por decomidación, la Che Guevara de la Grecia con alantalon canzones de carnavalia. Y Calimera, o Cipra ήρθε εδώ πέρα, απ' την Ελλάδα ηλέρα, φορολογεί τον αέρα.
Τσίπρας μιλάει για revolution. Είχα πριν μη σκηθείς κανένα καλθόν. Καλώς μας ήρθε στην πραγωνιστή. Την Ελλάδα έκανε αριστερή. Του δεν τα ξεβλάβουν με πετραχίλια. Ευθύφηθες μνημόνια με τα χίλια. Έστα la Victoria Τσίπρα. Todos los pesos. Χέστα la Victoria Τσίπρα, κυρίες και κύριοι. Τι ωραίο. Βέβαια, σε ό,τι αφορά την επίσκεψη Τσίπρα στην Κούβα, μάλλον το πιο αστείο που... Γιατί σε αυτή τη χώρα παράγουμε φοβερή κωμωδία, είναι αυτό εδώ. Ο Μεν Τσίπρας οδεύει προς Κούβα για να πενθήσει και να κλάψει πάνω στη σωρό του κομμουνιστή Φιντέλ Κάστρο. Αλήθεια, δαπτυρίζουν τα κόκαλα του πραγματικού αγωνιστή, και δεν έχω πρόβλημα να το πω, Τσε Γκεβάρα, του πραγματικού αγωνιστή Τσε Γκεβάρα. Ο Χρυσαυγίτης χαρακτήρισε πραγματικό αγωνιστή τον Τσε Γκεβάρα. Με το χιτλερικό μουστάκι. Το νούμερο 17 πρέπει να φύγει γιατί δεν προλαβαίνουμε, αλλά στο νούμερο 16 να πάμε στον Καμένο μετά τον Τσίπρα. Το συγκυβερνήτη μας. Ο οποίος πραγματικά επίτηδες γίνονται αυτά. Δηλαδή, αν το κάνετε για μας, πραγματικά σας ευχαριστούμε. Μέσα από την καρδιά μας θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε. Δείτε πλάνο, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Κύριε Υπουργέ, σημαία! Φέρ' την εδώ και στραβώθηκα. Κράτα! Κύριε Υπουργέ! Ζευλακώθηκα μιλάμε. Θα σας σκεπάσω. Προστάτευσέ με, ήρωά μου. Ο πύρινος εχθρός εξ Ανατολάς προσπαθεί να σας πλήξει με τις υπεριώδεις ακτίνες του. Προδότες παντού. Αλλά εγώ είμαι εδώ. Θα κάνω τη σημαία ασπίδα στον εχθρό. Και θα σας προστατεύσω από τις ρητίδες και το μελάνωμα. Μαγάσα συγκινήθηκα. Και θα μείνω ακίνητος μέχρι η απειλή να εξαφανιστεί πίσω από τα ιερά μας εδάφη. Δεν γίνεται. Την έκανε τσεμπέρι. Δεν παλεύεται. Δεν παλεύεται. Δεν γίνεται. Λοιπόν, ο σκηνοθέτης θα του το έδινε από αυτούς που γυρίζαν τις ταινίες με τον Μπρέκα και να του έλεγε κάνε το, δεν θα το έκανε. Εντάξει, και επειδή δεν μου αρέσει αυτό το κλίμα για τον Πάνο Καμένο, πάμε σε κάποιον που τον εκτιμάει και θα πει 2-3 καλές κουβέντες για τον άνθρωπο. Κύριε Καμένε, ακούς? Ακούς ρε γλίτσα? Ρε Μπουχές, ακούς? Ακούς ρε γαλακτομπούρικο? Ενώ στο νούμερο 15 μια ακόμα στιγμή από την Ελληνική Βουλή, όπου είναι επίσης μαγική. Και ενδεικτική. Και ενδεικτική. Τραβολογάνε καταρχήν και αυτά τα φουκαριάρικα τα παιδιά από τα σχολεία. Για να μάλλον υποχρεωτικό. Υποχρεωτικό. Εντάξει, έχει σημαντικές εκθέσεις στο κτίριο της Βουλής. Εκεί στην Ολομέλεια μην τους βάζετε, είναι αμαρτία για τα παιδιά. Τώρα, αν σας πούμε για παράδειγμα ότι συνέβη το εξής, ότι πήγε ένα σχολείο. Από την Κοζάνη συγκεκριμένα. Ναι, από την Κοζάνη στην Βουλή, αλλά πήγαν να δουν τις συνεδριάσεις στους βουλευτές, να δουν πώς η δημοκρατία, πώς λειτουργεί η δημοκρατία. Και δεν ήταν κανένας μέσα στη Βουλή. Ήταν μόνο η πρόεδρος, η οποία επειδή συνηθίζεται και ήταν μόνη της, επειδή συνηθίζεται όποτε λένε ότι ήλθε το τάδε σχολείο, να χειροκροτάνε οι βουλευτές, αλλά επειδή δεν υπήρχε κανένας βουλευτής, χειροκρότησε μόνη της. Τα παιδιά είναι σε μια κατάσταση, δείτε εδώ. Αυτά ανωδυτικά θεωρία παρακολουθούν τη συνεδρίαση 57 μαθητές και μαθήτριες από το 5ο Γυμνάσιο Κοζάνης. Σας καλωσορίζουμε στη Βουλή. Ήταν σήμερα μια διαδικασία ερωτήσεων που λέγεται κοινοβουλευτικός έλεγχος, αλλά μόλις τέλειωσε και έτσι τουλάχιστον δείτε την αίθουσα που γίνονται εδώ οι κοινοβουλευτικές μάχες της Βουλής, να έχετε μια ιδέα που κάθονται οι βουλευτές. Εδώ το ξύλο από το οποίο είναι φτιαγμένο. Εδώ πίνουν νερό. Εδώ ένα φυτό που διακοσμεί την αίθουσα. Εκεί που έχει βαθούλωμα στο καθισματάκι είναι του πάνω του Καμένου και άλλα τέτοια. Σε βλέπω άρμα την αποκριά. Αχ, Θεέ μου, στο νούμερο 14. Εντάξει, να σας πω κάτι. Υπάρχει ελπίδα, θα καταλάβετε αμέσως τώρα. Υπάρχει ελπίδα γιατί σύμφωνα με την πρόταση των δανειστών για το χρέος μπορεί να μην δούμε άμεσα ευεργετικά αποτελέσματα για την χώρα μας, αλλά δεν θα αργήσουν πολύ. Διαβάσαμε, Μάρα, την πρόταση των δανειστών για το χρέος. Τι επίπτωση θα έχει η λύση την οποία μας δίνουν? Για 5 με 6 χρόνια είμαστε εντελώς χαμένοι με αυτή τη λύση. Δεν κερδίζουμε απολύτως τίποτα. Πότε αρχίζουμε να βλέπουμε ένα όφελος? Μεταξύ του 2030 και του 2060. Δεν είναι αυτό ένα κίνητρο για να ζήσει? Έως το 2060. Βέβαια, μετά τη σημερινή διαδικασία το θέμα έφυγε από το 2030 και καρφώθηκε μόνο στο 2060. Να ξέρετε. Καλύτερο. Να έχουμε στόχο. Είναι πολύ και ένας φίλος ο οποίος είχε ενημερωθεί για τα πολιτικά μας έστειλε και μήνυμα κιόλας ο Πάνος και λέει το 2060 θα έχει λυθεί το θέμα του χρέους, θα μας το έχουν απαλείψει, όχι θα έχουμε πεθάνει. Το οποίο είναι μια πραγματικότητα. Στο νούμερο 13, μια που μιλάμε για το χρέος, έχουν αρχίσει να γίνονται, δεν ξέρω αν το έχετε πάρει χαμπάρι, πολλές συζητήσεις τώρα τελευταία για την Δέσποινα Μοιραράκη. Τη Δέσποινα.
η οποία συμβαίνει το εξής. Επειδή κάνει κάθε χρόνο κάποιες μεγάλες εκθέσεις, αν δεν κάνω λάθος, η οποία έχει άμεση σχέση με την πολιτική και με τη χώρα μας γενικότερα. Χαλιά η Δέσποινα, έναν τόνο αλλάξτε και θα πάτε στην πολιτική κατάσταση και στη γενικότερη πραγματικότητα της Ελλάδας. Οπότε, επειδή κάνει κάθε χρόνο στο Χίλτον κάποιες εκθέσεις με τα χαλιά της, και παράλληλα στο Χίλτον γίνονται και οι διαπραγματεύσεις, μπαινοβγαίνουν όλοι αυτοί. Έχει γνωριστεί με τους ανθρώπους. Συναντιέται, λένε γεια. το πρωινό τους. Και αν δεν μας πιστεύετε, ορίστε. Με την αγαπημένη μου Βελκουλέσκου πίνουμε το καφεδάκι μας στον 11ο όροφο. Ξέρεις τι είπα εγώ στον Τσακαλώτο? Του λέω τελειώνετε τις διαπραγματεύσεις γιατί έχετε θανατώσει το εμπόριο. Και πολύ καλά του είπες, Δέσποινα. Και πολλές φορές έχω σκεφτεί ότι πιο πολύ θα εμπιστευόμουν την Μοιραράκη να πάει για διαπραγματεύσεις μαζί τους παρά όλους αυτούς που στέλνουμε. Και τη στιγμή που το σκεφτόμουν αυτό το πράγμα, έρχεται ο Βερίκιος, ρε παιδί μου, να το θέσει σοβαρά το θέμα. Μπράβο, δηλαδή, για δείτε. Πώς η Τουρκία προσεγγίζει και κάνει φίλους στην παγκόσμια σκηνή. Με τη διπλωματία του Τάπητα. Πάντα ένας διπλωμάτης ή ένας στρατιωτικός στο βαλιτσάκι του έχει και από ένα χαλάκι. Και τσουπ το δίνει. Τι Μοιραράκη. Την έχει πλησιάσει κανένας δικός μας εδώ. Άνθρωποι, παιδιά, είναι αυτοί. Παζάρια γίνονται. Τα παζάρια, παιδιά. Βεβαίως, γιατί όχι. Διπλωματία του Τάπητα. Ιδέες υπάρχουν. Η διπλωματία του Τάπητα. Έτσι οι Τούρκοι το κάνουν. Έχουν ένα χαλάκι. Και κανένας δεν σκέφτηκε τη Δέσποινα τη Μοιραράκη. Κι όμως τη σκεφτήκαμε κι εμείς και ο Δήμος ο Βερίκιος και η ίδια τώρα που απέκτησε έγινε η πρόταση στη Δέσποινα. Η Δέσποινα έχει αποδεχθεί ήδη αυτή την πρόταση. Βεβαίως έχουν ξεκινήσει οι διαδικασίες να αναλάβει τη διαπραγμάτευση με το δικό της βέβαια τρόπο. Και πλέον, κυρίες και κύριοι, αυτά είναι τα ευχάριστα νέα. Η διαπραγμάτευση της χώρας μας βρίσκεται στα χέρια της Δέσποινας. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Για μια φορά παίρνει μια επαγγελματία στη διαπραγμάτευση πάνω της. Στο μισό θα το ρίξω εγώ το χρέος. Ξεκινάω αμέσως με το πρώτο χαλί, κυρίες και κύριοι δανειστές. Αθηναϊκό, γκριζοτσιμεντί, συνθηματεξαρχιώτικο. Το οποίο μπορεί να γίνει δικό σας μόνο με μία μείωση χρέους 50 εκατομμυρίων. Αυτό το ωραίο μελιτζανοκραγιονί δικό σας. Μόνο για σήμερα, τεράστια ευκαιρία. Πάμε τώρα σε ένα μοντέρνο χαλί, σε πρώτη φορά αριστερό ριζοπεθαμένα G χρώμα, με εξαιρετικά σχέδια. Τα γαϊδούρια που ψηφίζουν συνεχώς νέους φόρους και περικοπές σε μισθούς και συντάξεις χωρίς ντροπή. Ιδανικό ως τρόπαιο σε γραφείο στις Μουντές Βρυξέλλες. Προσφορά 50 εκατομμύρια ελάφρυνση χρέους από κομισιόν. Αυτή είναι διαπραγμάτευση, γατάκια. Κι όσο περιμένω προσφορές, πάμε σε αυτό το υπέροχο κατουρλοκιτρινομελετή μανιταρί με 4 τυριά. Χαλίνα με πατήσεις γίνομαι. Μόνο για 30% haircut στα δεκαετή ομόλογα. 15 εκατομμύρια ελάφρυνση από Λαγκάρντ. Έτσι! Έτσι γίνονται οι διαπραγματεύσεις. Πιο πιθανό είναι να γίνει αυτό πάνω. Πιο πιθανό είναι να έχουμε αποτέλεσμα αν γίνει αυτό. Στο νούμερο 11, κυρίες και κύριοι, έχουμε τώρα τελευταία, εκτός από τη Δέσποινα, έχει βγει στην επικαιρότητα ο ανιψιός του Άδωνη Γεωργιάδη. Ο ανιψιός του Άδωνη. Ο οποίος λέγεται Φίβος. Φίβος, γιατί δεν θα μπορούσε να λέγεται Γιώργος. Ναι, τι ή Δημήτρης. Και το Φίβος είναι πολύ προχώ μεταξύ μας. Και το Φίβος είναι πολύ casual. Συμπίπτει και με το συνθέτη των λαϊκών Πάτροκλος, κάτι τέτοιο. Πάντως είναι αστήρευτη αυτή η οικογένεια, δεν έχει τελειωμό. Δεν θα σταματήσουμε γιατί ήδη τον έχουν τον Φίβο και τον έχουν στις πωλήσεις. Ο οποίος έκανε εμφάνιση, πλέον γίνεται στάρ σιγά σιγά και αυτός στην χώρα του. Αυτό που ζούμε τέλος πάντων. Του κόκκινου χαλιού που ο τρόπος αλλάζει. Ακριβώς, του κόκκινου χαλιού. Βαμμένο με αίμα. Και εμφανίστηκε στην τηλεόραση. Τι μουσική ακούς? Στην λυρική πάμε. Της Ευγενίας στα τραγούδια, φαντάζομαι. Όχι. Εδώ πέρα, εδώ χαμηλά θα βάλουμε τον Οικονομόπουλο. Εδώ πιο πάνω θα βάλουμε Πλούταρχο Παντελίδη κάπου στο ίδιο. Αχ, μαχαιριά στον άλλο. Τέτοιο. Μετά κάπου εδώ θα βάλουμε τον Πανταζή, λίγο πιο ψηλά. Το δεύτερο Πανταζή. Και number one. Και number one, έτσι πάνω όσο πάει πιο ψηλά, Μακεδημάκη. Μακεδημάκη. Τα ιδανικά του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού και στην μουσική συνεχίζονται από την οικογένεια Γεωργιάδη.
Όπου όμως είδατε ότι συνδέθηκε με τη μουσική της Ευγενίας Μανολίδου, γιατί σο είναι τώρα, πώς να το κάνουμε. Δεν μπορεί να μην υπάρχει μια σύνδεση. Οπότε υπάρχουν δύο πράγματα που έχουν συμβεί μετά από αυτές τις δηλώσεις του Φίβου. Έχουμε μια παράσταση που έχει κάνει η Μανολίδου, η Ευγενία, ειδικά για τον ανιψιό της, σε σχέση με αυτά τα μουσικά γούστα βέβαια που έχει. Για να την παρακολουθήσουμε. Κανείς δεν είναι κανενός, μάρτης μου είναι ο Θεός. Ο άνθρωπος ο λογικός είναι τύπος λαϊκός. Πραγματικά παιδιά. Μπράβο. Η Ευγενία είναι σπουδαία μουσικός, προσαρμόζεται πάρα πολύ γρήγορα. Και ο Μάκης ο Δημάκης συγκινήθηκε πάρα πολύ. Συγκινήθηκε. Και ας πούμε μια μέρα μπορεί να τους δει και μπροστά του ξαφνικά στο κέντρο. Βεβαίως. Συγκινήθηκε πάρα πολύ μετά τις δηλώσεις αυτές του Φίβου που είναι ανιψιός του Άδωνη Γεωργιάδη. Και ένιωσε την ανάγκη να προσφέρει και αυτός κάτι στην οικογένεια Γεωργιάδη, που ως γνωστόν ξέρουμε τη σχέση που έχουμε. Αρχαιοπρέπεια. Αρχαιοπρέπεια ακριβώς. Και για να δούμε τι προσέφερε. Έλα όλα τα μωρά στην πίστα. Πάμε λίγο Οδύσσια. Ραψοδία Α, στίχος 1. Όσο εγώ τραγουδάω, εσείς παραγγέλνετε. Άνδρα μη ενεπέμουσα πολυτρόπων, ως μαλαπόλα επειδή ισχυρών των λιεθρών έπεσε πολλών ανθρώπων είδεν άστεα και νονεύνο πολλάδων γεν ποντόπαθεν αλγιαών κατά θυμών. Ανησύχησα, ανησύχησα, είπες μέρες μακριά μου σε αποθυμίσα. Τώρα μάλιστα. Τώρα μάλιστα. Λοιπόν κύριε Κίκη, μην χάσετε όταν επιστρέψουμε το γύρισμα, γιατί δεν ξέρω αν τα μάθατε, αλλά η εφοριακή, ναι ευχάριστα, έχουμε και άλλα ευχάριστα, η εφοριακή πλέον με την κυβέρνηση Σιριζανέλ θα μπορούν να μπαίνουν απροειδοποίητα στα σπίτια των πολιτών. Και είναι γεγονός, είναι είδηση. Το γύρισμα του Ράδι Αρβίλα για αυτή την καινούργια εξέλιξη. Μόλις επιστρέψουμε αμέσως μετά τις διαφημίσεις, έχουμε και ζωντανή μουσική σήμερα βέβαια. Βεβαίως, και έχουμε κάτι το οποίο για πρώτη φορά το παρουσιάζουμε. Έχουμε έναν άνθρωπο ορχήστρα, ο οποίος λέγεται Αντώνης Βλάχος και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, μην το χάσετε. Ο συνονόματος λοιπόν σε λίγο, με τους εκπληκτικούς Earth, Wind and Fire. Πάμε στις διαφημίσεις, σε λίγο πάλι εδώ. Darling, what if you fly? Fly 104. Into the music. Θα εξηγήσουμε την αυτό γιατί μας συγκινήσατε. Στην προηγούμενη εκπομπή δείξαμε την πρωτοβουλία που είναι του National Geographic επί της ουσίας, όπου σε 7 σημεία της Αθήνας με τηλεσκόπια γίνεται παρατήρηση του πλανήτη Άρη και το συνδυάσαμε βέβαια.
με το ότι οι Έλληνες έχουν τόσο πολύ να φύγουν από αυτή τη χώρα που πλέον αρχίζουμε και παρατηρούμε τον πλανήτη Άρη για να είμαστε έτοιμοι όταν θα ζήσουμε εκεί. Και μας έστειλαν από το National Geographic, θα καταλάβετε γιατί με συγχαρητήρια, έχετε επιλεγεί ως μέλος του πληρώματος για την πρώτη επανδρομένη αποστολή στον Άρη. Είσαι έτοιμος να μετικήσεις στον κόκκινο πλανήτη? Ναι, είμαι. Θέλω να απαντήσω εγώ και το συγκινητικό είναι αυτό. Όλοι έχουν από ένα δίκτυο. Θα το βάλουν στη στολή μας όλοι. Μπράβο, να. Τι ωραία. Το μεγαλύτερο. Ας έχω και κάτι μεγαλύτερο. Μόνο ο Σερβετάς όταν του το δώσαμε είπε εγώ μόνο πάω. Ας έχω και κάτι μεγαλύτερο. Μόνο ο Σερβετάς όταν του το δώσαμε είπε εγώ μόνο πάω. Μου κακοφάνηκε το. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτά θα τα φυλάξουμε. Πάμε στα δικά μηνύματα με τον Χρήστο Κιούση και τον Στάθη Παναγιωτόπουλο. Ας ξεκινήσουμε με τον Χρήστο Κιούση, όπου έχει μπροστά του το Twitter. Γίνεται ο κακός χαμός στο Twitter, εντάξει. Έχουμε μεγάλη κονταροχτυπιούνται ο Τσίπρας στην Κούβα με το Μάκη Δημάκη και τα τραγούδια της διασκευής των τραγουδιών. Ο Μάκης Δημάκης και η στιγμή που ερμήνευσε Οδύσσια. Εντάξει, αλλά και η Ευγενία. Και η Ευγενία έδωσε. Στο Μάκη Δημάκη από εδώ και πέρα οι κοπέλες δεν θα γυρνάνε με γαρίφα αλλά και με πουρα ανάμεσα στα τραπέζια. Θα έχουν τις ταμπλέτες με τους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς. Οπότε να είστε προετοιμασμένοι στο κέντρο να αγοράζετε αυτό που είπε ο καλλιτέχνης. Η Δέσποινα Μοιραράκη επίσης συγκίνησε πάρα πολύ. Με τη Μοιραράκη στη διαπραγμάτευση θα γραφτεί το νέο βιβλίο. Είναι ο ταπιταλισμός η λύθη. Η Μοιραράκη θα κάνει διαπραγμάτευση του τάπητα γιατί ο Τσίπρας κάνει διαπραγμάτευση του χλωοτάπητα. Δεν καταλαβαίνω. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Εγώ με το Twitter δεν έχω, όπως ξέρεις, καμία σχέση. Δεν ξέρω. Αλλά αρχίζω να καταλαβαίνω ότι η σχέση Ράιδερ Βίλα με τους ανθρώπους που βρίσκονται είναι εκπληκτική αυτό το παρεδώσει. Κάνουν και φοβερό μοντάζ γραπτό κείμενο γιατί παίρνει τις ατάκες ο καθένας που θέλει από το κάθε βίντεο και γίνεται, εντάξει, ζωγραφίζουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σήμερα. Στάθη. Έτσι όπως πάει το θέμα, λέει ο Πάνος, το επίδομα θέρμανσης του χρόνου θα χρειάζεται και ένα επίδομα προθέρμανσης όσο δεν περιμένεις. Ενώ ο φίλος μου ο Δημήτρης πολύ εύστοχα και αλλάζει μόνο ένα φωνή, λέει προς το παρόν η διαπραγμάτευση είναι απλά μπουρδοροδοκόκκινη, όχι μπουρδοροδοκόκκινη. Ωραία, να είστε καλά για όλη την επικοινωνία σας και όλη την αγάπη που μας στέλνετε. Αυτός ήταν ο Curtis Mayfield. Να τα λέμε αυτά γιατί μιλάμε για έναν μαγικό καλλιτέχνη και ένα επίσης μαγικό τραγούδι, το Move On Up. Και επιστρέψαμε στο δεύτερο μέρος του Ράιδερ Βίλα, όπου κυρίες και κύριοι, σας το είπαμε πριν φύγουμε για τις διαφημίσεις, ότι έχουμε αυτή την εξέλιξη. Φοροέλεγχε εντωμεταξύ στα σπίτια με εντολή εισαγγελέα. Θα τολμήσει δηλαδή κάποιος τώρα μέσα σε αυτή την κατάντια που ζει η Ελλάδα να πάει να χτυπήσει την πόρτα και να πει παιδιά, εφορία, εισαγγελέα. Βεβαίως και θα τολμήσει, κυρίες και κύριοι, έγινε και αυτό. Πλέον μπορούν ελεύθερα με εντολή εισαγγελέα να κάνουν ντου στο σπίτι σας από την εφορία. Μόνο αυτοί έλειπαν από το σπίτι. Μόνο αυτοί λένε. Βέβαια, τι να κάνουν σε ένα σπίτι ενός Έλληνα πολίτη τη σήμερα την ημέρα ακριβώς, να κάνουν ντου για ποιον ακριβώς λόγο. Αλλά τέλος πάντων θα μπορεί να συμβαίνει αυτό. Και έχει αρχίσει ήδη να συμβαίνει. Και η κάμερα του Ράιδερ Βίλα με έναν μαγικό τρόπο βέβαια ήταν εκεί και το κατέγραψε, κυρίες και κύριοι. Απολαύστε το. Ποιος είναι? Σας. Εφορία. Μας έστειλε η αριστερό-ακροδεξιά κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑΝΕΛ να πατάξουμε τη φοροδιαφυγή τώρα που η πρωθυπουργός μας υποφέρει στην Κούβα. Υποφέρει ο Αλέξης. Γιατί? Έχασε τον αδερφό του. Έχασε τον σύντροφό του. Λοιπόν, θα τα δηλώσεις ή θα ψάξουμε και θα τα βρούμε μόνοι μας? Ποια? Έλα που δεν ξέρω. Έλα όμως που δεν ξέρω. Τα τιμαρφή, τα μετρητά, τα μπεκικίνια. Κύριε μου, δεν έχουμε τίποτα. Ένα χρυσό δόντι η σύζυγός μου και αυτό το βάλαμε επισημίτη τότε που ήταν το χρηματιστήριο. Εντάξει. Αφού δες να το παίξουμε έτσι, έτσι θα το παίξουμε. Δεν είναι να το παίξουμε. Ξαμολυθείτε. Θα γίνει κάτι τώρα.
βρήκα αυτό. Δεν μου λέει. Τι είναι αυτό? Το μπουφάν μου, κύριε. Το μπουφάν κρυώνουμε κιόλας. Χειμώνας είναι έξω, να μην κρυώνουμε. Και πήραμε αυτό το ακριβό, το πουπουλένιο, με τη διπλή την επένδυση. Δεν είναι ακριβό, άνθρωπε. Ένα απλό μπουφάν είναι. Αυτά... Μάλιστα. Άρτο. Σημείωσέ το, ξαμουλήσου. Τι είναι αυτό? Θέλετε να σας απαντήσω? Είναι και το διπλό, το ωραίο, το απαλό. Το βελουτέ, το ακριβό. Έχει άλλα 11 μέσα. 12 τα αγοράζει. Έτσι τα πουλάνε, κύριε μου. 12 τα πουλάνε. Πάρτο, σημείωσέ το, ξαμολύσου. Τα βρήκα στο πάτωμα αυτά. 4 φακές. Πού ακριβώς τις βρήκες? Στο πάτωμα, κάτω από την τραπεζαρία. Δεν μου λες? Παρακαλώ. Πώς μπορείς να τα δικαιολογήσεις αφετά? Ποια, κύριε μου, δεν μπορώ να δω καλά τι έχετε στο χέρι σας. Θα πλησιάσω εγώ, κοίτα κι εσύ. Ναι. Αφετά, πώς τα δικαιολογείς? Τι να τα δικαιολογήσω, 4 φακές είναι. Άστε, 4 φακές είναι ολιγάρχοι. Είναι ψίχουλα για σένα. 4 φακές. Και επίσης στο μπάτο μιας κατσαρόλας διέκρινα μια λιπαρή ουσία, μάλλον από ελαιόλαδο, και στο ψυγείο βρήκα μίχνη από φέτα τυριού και φασόλια γίγαντες. Μπα, το γλεντάμε με γίγαντες και φέτα. Ποιο γλεντάμε, άνθρωπε? Λοιπόν, πάρτες, σημείωσέ τες και ξαμολύσου. Μη μου πεις, πίνει και το κρασάκι του ο κύριος. Κύριε, δεν είναι κρασάκι. Είναι κρασάκι? Όχι. Τι θέλεις να πεις? Πού το βρήκες? Το βρήκα κρυμμένο πίσω από το εικονοστάσι. Πετρέλαιο. Έχεις στο σπίτι του ο Κρίσος πετρέλαιο. Γιατί έχεις πετρέλαιο, ρε? Κύριε μου, μια σταγιά είναι ίσα να πάρει ισόμπα μπρος, μην πιάσει πάγο το σαλόνι τώρα που κρύωσε. Να μην κρυώνεις εσύ με το σκασκορσέ να κάνεις τρέλες με τη γριά σου. Έχεις πετρέλαιο στο σπίτι, συλλάβετε του. Ποιος σκασκορσέ, άνθρωπο, δεν κάνουμε κάτι με το... Συλλάβετε τον. Πάρτε τον. Πάρτε τον. Σας λέω, δεν είναι... Έτσι θα πατάξουμε τη φοροδιαφυγή. Έτσι θα σώσουμε την πατρίδα. Ρε το Bill Gates. Μπράβο. Μπράβο, κυρίες και κύριοι. Ξεκίνησε να φτάνει το μαχαίρι στο κόκαλο. Το μαχαίρι στο κόκαλο. Τόσο πετρέλαιο, 4 φακές. Αχ, γιατί να... έπρεπε να μπορούσατε όλοι να είσαστε σε αυτό το γύρισμα. Η κουζίνα, καλή χώρα, στην οποία κάναμε το γύρισμα, ήταν του Στάθη, όπου δεν καταλαβαίνετε τι γινόταν. Έτσι. Δηλαδή, δεν υπήρχε χώρος, όχι να κουνηθούμε. Έπρεπε να ήσασταν σε αυτό το γύρισμα. Και εσείς πού ήσασταν εκεί? Ναι, παιδιά, ελάτε και εσείς, αφού κάνουμε γύρισμα. Άνθρωποι. Ενώ στο νούμερο 9 γίνονται ωραία πράγματα σε αυτή την χώρα. Γίνονται πραγματικά μαγικά, κυριολεκτικά μαγικά πράγματα σε αυτή τη χώρα. Στο Δήμο Κατερίνης υπάρχει αυτή η πινακίδα. Μια πινακίδα στους δρόμους της πόλης της Κατερίνης. Ένας ωραίος συνδυασμός, θα έλεγε κανείς, διαφορετικών πραγμάτων. Μας δίνει αυτό το εντυπωσιακό αποτέλεσμα και το συνδυασμό, όπως έχουμε πει, συντριβάνει πινακίδα. Νομίζω ότι είναι πολύ πετυχημένος ο τίτλος. Θαύμα, κυρίες και κύριοι, θαύμα! Μπορούμε να βάλουμε και εισιτήριο, να έρχονται οι τουρίστες. Μόνο στην Ελλάδα υπάρχει τέτοια. Εγώ πιστεύω ότι είναι κόρπο του Δήμου Κατερίνης για να μην την κατουράνε σκύλοι. Ξέρω για το νερό που γέλωσε. Παρκάρεις το αυτοκίνητό σου, πλένεται και το αμάξι. Και το καλοκαιράκι εκεί με... Ξεπλένεις την άμμο από πάνω. Την παραλία, ξεπλένεις. Πολύ ωραία. Καταπληκτικά. Μην τα βάλεις στο σπίτι. Αλλά ο Πρωθυπουργός μας πήγε, κυρίες και κύριοι, στο Αμπού Ντάμπι. Έκανε επίσκεψη και εκεί ο Αλέξης Τσίπρας, για να δούμε, καταρχήν να δούμε, μάθουμε από την ΕΡΤ πού πήγε ο Πρωθυπουργός μας.
Από εκεί και πέρα, ο Πρωθυπουργός θα συναντηθεί με τον διάδοχο του θρόνου εδώ στο Αμπού Μπάντι. Στο Αμπού Μπάντι. Και βέβαια έκανε και εκεί δηλώσεις. Ο άνθρωπος όπου πηγαίνει κάνει και τις δηλώσεις του, οι οποίες ήταν ενταγμένες και στον πολιτισμό τους, έτσι, στην κουλτούρα τους. Elsewhere the cacarisms and elsewhere the genitors of the chickens, we say in Greece. Abu Dhabi, I blasted nose to sell you madness because I made all the Greek citizens from deep Kakomi rates to Emirates in the pitch fitilation. Listen and cry. I say them paramyths of the Halima. They see Euro's more spaniation that you see snow in Arabia, and they live 1,001 nights in the black scotadiation because they can't pay their day. What Abu Dhabi, you little cats? Here we talk. I am Ali and Trisali Baba and the 40 mnemoniations. Ο οποίος παντού δίνει ρεσιτάλ με τα αγγλικά του, Αλέξη Τσίπρας. Τον ακούσατε και τώρα, και υπάρχουν κάποιοι κακοπροαίρετοι οι οποίοι συνεχίζουν να ισχυρίζονται ότι δεν μιλάει σωστά τα αγγλικά αυτός ο άνθρωπος. Παναγία, κυρίες και κύριοι, θαυμάστε τον εδώ. Cultural property, cultural properties. Last option guarantees, I reiterate the readiness of my country, humanity, terrorist groups, populations, persecution, heritage, to preserve precious for nations, cultural grounds, cultural cleansing. Αλέξη, γιατί επιμένεις, αλήθεια, πραγματικά? Δηλαδή, δεν σε έχουμε σατηρήσει αρκετά. Τι ακριβώς συμβαίνει? Αυτό με το ρο, ας του εξηγήσει κάποιος ότι αγγλικά δεν σημαίνει θα πάθει κάτι ο άνθρωπος. Έχει πάρει καθηγητή από την Οξφόρδη που έχει ράντσο στο Τέξας. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τι συμβαίνει? Και στο νούμερο 7, κυρίες και κύριοι, έχουν ξεκινήσει τα κρύα. Να πάμε και σε μερικές τηλεοπτικές στιγμές. Λίγο φτάνει με την πολιτική. Έχουν ξεκινήσει τα κρύα και έχουν αρχίσει και κάποιες και βέβαια οι αντίστοιχες υπερβολές στον τρόπο που μεταδίδονται τα ρεπορτάζ για το πόσο κρύο κάνει πλέον στην Ελλάδα. Πάμε λίγο Θεσσαλονίκη για να μιλήσουμε λίγο με την Σούζη Καζατζίδου. Σούζη, κάνει κρύο! Περιττό να σας πω ότι με το ξεκίνημα της εκπομπής βγήκε ήλιος. Δεν ξέρω αν έχει μία συνολογία αυτή. Ενώ στο νούμερο 6 ο Βασίλης Λεβέντης, πάνω που είπα πάμε λίγο να φύγουμε από την πολιτική, αλλά ο Λεβέντης δεν είναι πολιτική. Δεν είναι ακριβώς. Απλά δεν είναι μόνο πολιτική. Ο Λεβέντης είναι παράσταση, είναι τέχνη, είναι θέατρο, ο οποίος, καταρχήν, πριν πάμε στην παράστασή του, εσείς που έχετε σκοπό να τον ψηφίσετε, ξανασκεφτείτε το γιατί. Εάν ήσασταν Τσίπρας, τι θα κάνατε? Έστω ότι εσείς... Παραγγελία, αμέσως. Παραγγελία! Θα έκοβα και άλλα 200 ευρώ από τις συντάξεις για να εξοπλίσω τις ένοπλες δυνάμεις. Για την Ένωση Κεντρών το υπέρτατο είναι ο εξοπλισμός των ενόπλων δυνάμεων. Ναι. Αλλά ξέρετε ότι ο Βασίλης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να τα πει, αλλά δεν τα λέει, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ναι, θέλει, αλλά δεν του βγαίνει. Είναι φιδωλός. Έχει τον τρόπο του. Η Ένωση Κεντρών παρουσιάζει την παράσταση «Άντε μην τα ανοίξω». Ένας καθηλωτικός Βασίλης Λεβέντης περιγράφει γλαφυρά την καταπίεση του πολιτικού που ζητάει η οικουμενική κυβέρνηση και τον γράφουν, αλλά η θέση του δεν του επιτρέπει να κατεβάσει κατάρες και καντήλια. Νιώστε την απόγνωση, την απορία, το θυμό, τα νεύρα μέχρι δακρύων, την κατάρρευση. Βασίλης Λεβέντης, άντε μην τα ανοίξω. Ευχαριστώ όλους σας και όλες για την παρουσία σας. Μια παράσταση που λέει πολλά. Μην τη χάσετε. Μην τη χάσετε σε καμία περίπτωση. Εμείς πρέπει να κάνουμε λίγο γρήγορα. Το νούμερο 5 έχει φύγει. Στο νούμερο 4, ο Κώστας Ζουράρης έκανε μια δήλωση, η οποία έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Για να την ακούσουμε. Τη δημιουργία τμήματων ενισχυτικής διδασκαλίας στα αρχαία ελληνικά επεξεργάζεται το Υπουργείο Παιδείας, σύμφωνα με τον Υφυπουργό Κώστα Ζουράρη. Έχουμε ένα σώμα 100.000 Ελλήνων, οι οποίοι θα ξέρουν λάμπρα, θα μπορούν όχι μόνο να γράφουν ελληνικά αρχαία, θα μπορούν και να μιλούν.
Μακάρι να συμβεί αυτό, και τώρα μιλάμε σοβαρά. Μακάρι να συμβεί αυτό, γιατί από ό,τι φαίνεται σε όλο τον πλανήτη εκτιμούν ιδιαίτερα την αρχαία ελληνική γλώσσα, εκτός από την Ελλάδα. Μόνο εδώ είναι τιμωρία. Μόνο εδώ είναι τιμωρία, ναι, και το εκπαιδευτικό μας σύστημα κατάφερε τα αρχαία ελληνικά ως μάθημα να κάνει τα παιδιά να τα μισήσουν. Ναι, να τα ταυτίσει, να κάνει το μάθημα αυτό με έναν τέτοιο τρόπο, ώστε όλα τα παιδιά να τα μισήσουν. Αλλά είναι μεγάλη αμαρτία, οπότε μακάρι να γίνει αυτό που λέει ο Κώστας ο Ζουράρης. Μπράβο λέμε εμείς, αλλά... Και γι' αυτό είδατε και ο Μάκης Δημάκης έχει προσαρμόσει τα τραγούδια του. Μεγάλη επιτυχία. Ο Μάκης Δημάκης θα είναι ένας από τους 100.000 Έλληνες που μιλάνε άπτεστα. Αλλά τι θα γίνει, πώς θα είναι η σύγχρονη ελληνική πραγματικότητα, κυρίες και κύριοι, αν συμβεί αυτό, αν ξαφνικά τα αρχαία ελληνικά μπουν στην ζωή του σύγχρονου Έλληνα? Λάβεν αναυνανιστήν, οράς ουκ την οδόν, γιγνώσκης το ποιόν μου, ωραία. Έξελθε δειλέ. Παρακαλώ σας ελθέτω εις το δεύτερο ταμείο, εδώ γαρ πληρώσου συνταζευεωμένος ο φυλάς. Βαλέτο αυτής εις ορθόν, ο αυνανιστέ, συνουσιάζω των διανυμών, τα σημών σκελέας ημείς αφαίρεσον. Ουκ η σημάτια ο βολός παρίσταται πλέον, συνουσιάζω τις ευθύης ημών εν πτήση καθεστώτα, υπάγεται συνουσιαστήνε. Ευχαρώστας δύο χείρας τα σκροτώ. Ευχαρώστας δύο χείρας τα σκροτώ. Κάμνο σε τι, μήτηρ? Αλλά τις βίτες λιχνίες. Γεώμηλα, νοπάει συνάπατα. Πολλών λαβέλα. Τι εστινού το ημί υφίσταμε και πρατήν αλγός, εγκεφαλώνε μου λαμβάνει, ολίωτας φρένας, καθίσταμε φρενοβλαβής. Σήμερον διδαξόμεθα τρόπον τεινά των επιχείλιων ψημήθιων φέρουσιν, ως περγάρτας πλαγκώνας είδομεν, αρέσκει γάρ ανδρών επιφανών πάσα γη τάφος. Λάμε τριάδαν, είστε επανειδήν. Είστε επανειδήν, κυρίες και κύριοι. Εν τω μεταξύ, με όλα αυτά τα νέα οικονομικά μέτρα, με τους νέους φόρους, με όλα αυτά που γίνονται στην Ελλάδα, ακόμα και ο χριστουγεννιάτικος στολισμός έχει προσαρμοστεί στο πολιτικό πνεύμα των ημερών. Καλά Χριστούγεννα από το Δήμο Ηρακλείου. Είναι αυτό που σας λέγαμε χθες. Με τα λαμπάκια είναι ένα κερί με δύο μπάλες. Αυτό και πού ήταν αυτό? Στο Ηράκλειο. Και στην Αθήνα όμως με τον ίδιο τρόπο στολίζουν πλέον, δηλαδή όπως θα δείτε εδώ σε αυτή τη φωτογραφία. Ξεκάθαρα. Το χαρμόσυνο μήνυμα. Ενώ στο νούμερο 2, μια που είδαμε τον Τάκη και τον Άκη, κάτι συμβαίνει εκεί με αυτούς τους ανθρώπους και τα πράγματα χειροτερεύουν εβδομάδα με την εβδομάδα. Δραματικά. Μέρα με τη μέρα, εκπομπή με την εκπομπή. Τελειώσατε. Χαρήκατε. Καλό Σαββατοκύριακο. Ό,τι σας δε. Εντάξει είμαστε. Άντε γεια. Κάποιος πρέπει να επέμβει, κάποιος πρέπει να βοηθήσει την κατάσταση. Έπαθαν έκο. Έπαθα κάτι, έπαθαν το διπλό αυτό. Λοιπόν, εντάξει, Κωστάκη αγόρι μου, πάμε στις διαφημίσεις. Ηρέμησε, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Αλλά πρέπει να σας πω ότι σήμερα από μουσική με τον Αντώνη, γιατί είναι συνονόματος ο Αντώνης, συζητάμε εδώ και πόσο καιρό για αυτή την εμφάνιση. Για παρουσίασε το Στάθη μου. Έχουμε μαζί μας τον Αντώνη Βλάχο, ο οποίος είναι loop artist. Εγώ το λέω επειδή είμαι παλαιός άνθρωπος ορχήστρα, θα δείτε ένα δικό του τραγούδι. Παιγμένο με έναν τρόπο το οποίο εγώ προσωπικά δεν έχω δει ποτέ μου στην τηλεόραση. Ωραία, και ανυπομονώ πάρα πολύ. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι και το τραγούδι πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι μόνο το τραγούδι πάρα πολύ ωραίο, είναι και ο τρόπος που το εξαιρετική φωνή. Και βέβαια έχουμε το νούμερο 1 μόλις επιστρέψουμε, το οποίο και αυτό, αν είναι απίστευτο, έχει συμβεί και αυτό στην Ελλάδα. Πραγματικά θέλω να σας πω για το νούμερο 1 ότι έχω ρωτήσει 100 φορές τους συνεργάτες μας να είμαστε απόλυτα σίγουροι αν αυτό έχει συμβεί όντως, είναι αληθινό και δεν είναι κάποια από αυτές τις ψεύτικες ειδήσεις που εμφανίζονται. Αλλά είναι πραγματικό, μόλις επιστρέψουμε, μείνετε στο Ράδιο Αρβίλα. What if I fall? Darling, what if you fly? Into the music. Το είπαμε, το λέμε και θα το ξαναλέμε. Μαλλί θα βγάλει η γλώσσα μας. Τα ζώα δεν προορίζονται για δώρα. Θες να κάνεις δώρα? Κάνε δώρα που θα βοηθήσουν κάποια αδέσποτα να ζήσουν μια καλύτερη ζωή. Το Χριστουγεννιάτικο Παζάρι της Ζωοφιλικής Ένωσης Ηλιούπολης έρχεται Σάββατο και Κυριακή 10 και 11 Δεκεμβρίου
από τις 10 το πρωί ως τις 8 το βράδυ. Πρώτο γυμνάσιο Λυκείο Ηλιούπολης, Γρηγορίου Αυξεντίου 2, Ηλιούπολη Αττικής. Ζωοφιλική Ένωση Ηλιούπολης. www.zail.gr. Ανοίξτε βρε την αγκαλιά σας και σώστε ένα αδέσποτο. Μ' ακούτε ή να βάλω τις φωνές? All fucked up now, damn near 18. All the pictures in my past ain't never fading. I'm always wishing for something amazing, but when your life is shit, then it ain't no trading. So put me in your book so you know what it's like to live a life not knowing what a normal life's like. Put a label on my head so you know what it's like to live a life not knowing what a normal life's like. Look into my eyes so you know what it's like. Look into my eyes so you know what it's like. Look into my eyes so you know what it's like to live a life not knowing what a normal life's like. Μάλλον θα πρέπει να βάλεις τις φωνές. Για το αδέσποτο μιλάω, για τα αδέσποτα μιλάω. Μάλλον θα πρέπει να βάλεις τις φωνές και αυτό το παζάρι που γίνεται, να το πούμε μια φορά ακόμα. Στην Ηλιούπολη, συγκεκριμένα στο πρώτο γυμνάσιο Λύκειο Ηλιούπολης, αυτό το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται από τις 10 του πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ, 10 και 11 Δεκεμβρίου. Ηλιούπολη Αττικής. Και ξέρεις, μου δίνει μια φοβερή πάσα για να παρουσιάσω αυτό το βιβλίο, το οποίο κρατάω στα χέρια μου. Είναι αυτό εδώ. Γράφει μια πολύ ωραία κουβέντα αυτό το βιβλίο. Λέει: αν μπορείς, αναμετρήσου με το βλέμμα ενός αδέσποτου σκύλου. Αν μπορείς, αναμετρήσου. Δυστυχώς πολλοί μπορούν όμως. Δυστυχώς. Νομίζουν ότι μπορούν. Αυτό. Ο φίλος ο Μιχαήλ Άνθης έστειλε αυτό το βιβλίο και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τα ευγενικά του λόγια, αλλά όχι μόνο γι' αυτό, για το ίδιο το βιβλίο. Καλοτάξει εδώ μέσα από την καρδιά μας, με τον ερεθιστικό, θα έλεγα, τίτλο «Προσοχή άνθρωπος», που θα με κάνει οπωσδήποτε να το διαβάσω. Μιχαήλ, καλοτάξει εδώ. Η ιδέα του βιβλίου είναι εκπληκτική. Με το σκύλο που υιοθετεί τον άνθρωπο. Είναι φοβερό. Με το σκύλο που υιοθετεί τον άνθρωπο, ναι. Πραγματικά. Μια που έχετε πάθει ποιότητα, όλοι μου επιτρέπετε και εμένα, θα σας πω δύο λόγια για ένα βιβλίο το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Όχι. Γονείς, η ποιητική της δημιουργίας. Είναι μια έκδοση του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Ασύλου του Παιδιού και είναι μια έκδοση με κείμενα που αφορούν την εκπαίδευση, γραμμένα από στελέχη της Σχολής Γονέων του Ασύλου του Παιδιού. Άκουτο, Σχολή Γονέων. Η παρουσίαση του βιβλίου θα γίνει μεθαύριο Τετάρτη στις 6:30 το απόγευμα στο Άσυλο του Παιδιού, στο Συντριβάνι εδώ στη Θεσσαλονίκη, και να πάτε και να ρίξετε μια ματιά στο βιβλίο, διότι και μόνο το γεγονός ότι υπάρχει Σχολή Γονέων είναι τόσο σημαντικό και είναι κάτι το οποίο πρέπει να το αναφέρουμε συνέχεια. Φυσικά και τα συγχαρητήριά μας. Χαμός με το γύρισμα και τον ντου των εφοριακών στο σπίτι σου, Αντώνη, να ξέρεις. Μπορώ να διαλέξω πάρα πολλά πράγματα. Ένας φίλος λέει: Αντώνη, ναι, αποτύπωσε στο βλέμμα σου την απελπισία του μέσου Έλληνα που μπήκε η εφορία στο σπίτι του. Γιάννη, κατάφερες, ναι, να έχεις το βλέμμα του εφοριακού που κάνει τον ντου στο σπίτι. Και με τρόμαξες. Για μένα, πάντως, η πιο αστεία στιγμή στη δημιουργία αυτού τα ηχητικά. Τα ηχητικά, αυτά τα θρίλερ τα διάφορα, με αποκορύφωμα τη στιγμή της λάμψης στο πετρέλαιο. Στο πετρέλαιο θέρμανση, το σκάνδαλο αυτό. Πιο αστείο ήταν όταν μας τοποθέτησε όλους στην κουζίνα. Πίστεψε, αλλά αυτό είναι δικό μας. Και έχουμε και πρόσκληση από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης να αναλάβουμε την έδρα της αρχαίας ελληνικής επίσημα. Κύριε Πρίτανη, I do. Αυτά. Κουράστηκες, Είπα το χρόνο που με αναλογεί να τον αφιερώσω στο βιβλίο αυτό. Έχεις την εργατικότητα του Τσίπρα, ρε άτιμε. Και να τελειώσει λίγο η ποιότητα, γιατί θα επιστρέψουμε στην ελληνική πραγματικότητα και όταν επιστρέψουμε σε αυτή την πραγματικότητα η ποιότητα τελειώνει και πάμε, κυρίες και κύριοι, στο νούμερο 1. Αγαπητοί έμπιστοι συνεργάτες, ήσασταν για μια ακόμα φορά αυθόρμητοι και... Λοιπόν, στο νούμερο 1, όπου πραγματικά το είπα και πίτηκε... Λοιπόν, στο νούμερο 1, όπου πραγματικά το είπα και πριν τις διαφημίσεις, θα το ξαναπώ και νομίζω θα το καταλάβετε όλοι. Ρωτούσα, συνεχίζω να ρωτάω και συνεχίζω να έχω ακόμα και τώρα αμφιβολίες κατά πόσο αυτή η είδηση είναι αληθινή. Όλοι όμως μου λένε ότι είναι όντως αληθινή. Έκανα και τηλέφωνο εκεί σε κάτοικο. Δηλαδή, έχει συμβεί αυτό το πράγμα που θα δείτε στην χώρα που ζούμε. Και αν σας το περιέγραφε κάποιος, ότι δηλαδή πήγαν να κάνουν την ασφαλτόστρωση σε έναν δρόμο στο Ρέθυμνο. Και πήγαν όλα εκεί, οι εργολάβοι, τα μηχανήματα, Δήμος, δεν ξέρω ποιος το είχε αναλάβει. Ναι, οι εργάτες, ο Δήμος, οι εργάτες. Εργολαβία του Δήμου. Και πήγαν, αλλά είχε παρκαρισμένα αυτοκίνητα ο δρόμος. Και οπότε ήταν η μέρα όμως που έπρεπε να κάνουμε την εργασία, οπότε σου λέει τι να κάνουμε τώρα, θα φύγουμε. Και ό,τι υπήρχε κενό και δεν υπήρχε αυτοκίνητο παρκαρισμένο, κάναν κανονικά, ρίξαν άσφαλτο, όλα κανονικά. Στα υπόλοιπα όμως, αν σας το έλεγε κάποιος ότι μπορεί να συνέβη αυτό, θα το πιστεύετε? Όχι βέβαια. Και όμως υπάρχει και το ντοκουμέντο.
Στο Ρέθυμνο, παιδιά, στην Κρήτη. Θα δείτε μια φωτογραφία λοιπόν από την ασφαλτόστρωση ενός δρόμου. Πήγαν λοιπόν τα παλικάρια εκεί να ασφαλτοστρώσουν τον δρόμο, αλλά δεν είχαν φύγει τα παρκαρισμένα αυτοκίνητα. Και σου λέει τώρα τη δουλειά πρέπει να την κάνουμε. Αριστερά και δεξιά που είναι τα κενά, είχαν παρκάρει τα αυτοκίνητα και βγήκαν μετά. Όταν στρώνονταν η άσφαλτος δεν ήταν εκεί. Και καλά τα έρμα τα αυτοκίνητα. Εδώ ρε παλικάρια τους κάδους. Δεν μπορούσατε να τους βάλετε πάνω στο πεζοδρόμιο. Και δεν σταμάτησαν εκεί, Ναι. Έχουν ολοκληρώσει και μεγαλύτερα έργα, όπως για παράδειγμα αυτήν τη γέφυρα, η οποία χτίστηκε τη στιγμή που περνούσε μία ψαρόβαρκα. Όπως ολοκλήρωσαν και αυτόν τον αεροδιάδρομο σε σημείο που υπήρχε εγκατεστημένο ήδη ένα τροχόσπιτο. Και επειδή αυτή η τεχνογνωσία πρέπει να μεταλαμπαδεύεται, εννοείται, η Τεχνική Υπηρεσία Δήμου Ρεθύμνου κατέθεσε τη δική της πρόταση για την ολοκλήρωση του μετρό Θεσσαλονίκης, ώστε να αποφύγει κάθε είδους πρόβλημα με τα αρχαία, με τα υπόγεια ύδατα, με την παρακόλληση της κυκλοφορίας, με το θόρυβο και με τα εμπορικά καταστήματα, αποφεύγοντας τελικά την ίδια τη Θεσσαλονίκη. Και ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Μαγικές ιδέες. Συνέβη. Είναι αλήθεια, συνέβη. Χαιρετίσματα. Συγγνώμη, Χρήστο μου, δεν ήταν τα μικρόφωνα. Ναι, παρακαλώ. Να στείλουμε χαιρετίσματα στη φίλη τη Ρένια τη Τζιμπίκου, που είναι παρουσιάστρια τη ΕΡΤ, που έκανε την προηγούμενη εβδομάδα παρουσίαση του τηλεμαραθώνιο για την Κιβωτό του κόσμου. Η οποία μα στέλνει ένα γλυκό μήνυμα έτσι και τα ευχαριστήριά τη. Νομίζω ότι εμεί πρέπει να ευχαριστήσουμε την Κιβωτό του κόσμου και όλου όσου συνέδραμαν, γιατί πραγματικά είχαν σημαντική ενίσχυση την προηγούμενη Δευτέρα. Και μπράβο τους. Αυτά είναι πολύ ευχάριστα νέα. Ρένια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα του Cafe G. Έφτασε και μαζί μας σήμερα από την Αθήνα ο Αντώνης Βλάχος. Γεια σου, Αντώνιο! Καλώς τον. Τον οποίον θα με ρωτήσετε τώρα αυτός μόνος του τι ήθελε να κάνει εδώ, δηλαδή. Και περιγράφεις τον εαυτό σου, καλώς όρισες καταρχήν. Περιγράφεις τον εαυτό σου ως loop artist. Θες να μας εξηγήσεις εμάς τους γκασμάδες τι είναι αυτό σε απλά ελληνικά? Γκασμάδες. Loop artist. Είναι... Το looping είναι η... Κοίταξε, πρέπει να έχει λίγο τρέλα βασικά. Οπότε από εκεί ξεκινάει και τελειώνει. Ναι. Πολλά όργανα και ήχους και με το στόμα ως beatboxing και με αρκετά ήχους και με το στόμα ως beatboxing και με αρκετά όργανα, όπως είπα προλίγου. Ηλεκτρονικά. Τα οποία δεν είναι αποθηκεύω. Όχι, γίνονται live. Τα οποία αποθηκεύω. Τα παίζω εκείνη την ώρα και αναπαράγονται και ακούγεται, ας πούμε, σαν να υπάρχει ένα ολοκληρωμένο σύνολο. Κάπως έτσι, ναι. Εξαιρετικά. Ζωντανά μπορεί να σε δει κανείς κάπου, Αντώνη, τώρα στις επόμενες ημέρες? Βεβαίως. Αύριο είμαι στη Θεσσαλονίκη, εδώ στη Μαύρη Τρύπα. Στα Λαδάδικα. Και την Πέμπτη επιστρέφω στην Αθήνα και παίζω στο Hard Rock Café. Εξαιρετικά. Το τραγούδι θα μας πει σήμερα με την ορχήστρα σου όλη αυτή. Είναι το I'm Living You, είναι ένα αυτοβιογραφικό τραγούδι το οποίο μιλάει έτσι για την αγάπη με διαφορετικό τρόπο. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αντώνιο, τα καταφέραμε, φίλε. Τα καταφέραμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχετε όλοι μας την αγάπη. Την επόμενη Δευτέρα θα είμαστε και πάλι μαζί σας στις 11 και 20, ζωντανά τη Θεσσαλονίκη. Σταθεί, όλα καλά. Κάτσε λίγο. Ίσως πάω και στον Άρη, δεν ξέρω. Έχουν ταμπελάκι. Είναι πολύ πιθανό να φύγουμε για τον Άρη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολλά φιλιά. Αντώνιο, πάμε. Γεια σας, μούτρα, παιδιά. Pretending softly and I can't decide if I'm the man you wanted. The difference between you and I is that I'm always there for you.
what goes wrong on my head. Pretended softly, and I can't decide if I'm the man you always wanted to. That's why I'm leaving you. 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 Baby, baby, that's why I'm leaving you. Oh, darling, my baby, that's why I'm leaving you. That's why I'm leaving you. That's why I'm leaving you.